Πρέπει να σας δείξω πώς είναι μέσα. Πώς το έτρωγα εγώ και πώς το τρώω εγώ. Κόβω το κομματάκι από εδώ, βάζω λιγάκι στο αυγό και το δοκιμάζω. Το αριστούργημα. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, την παρέα της, τον οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και να αντέχετε τις συνθήκες που επικρατούν γενικώς και ειδικώς. Ήρθε η ώρα επιτέλους να σας δείξω τα πινιρλί. Τα πινιρλί που θα φτιάξω εγώ με το δικό μου τρόπο. Δεν ξεφεύγω ιδιαίτερα από τη βασική συνταγή όσο αφορά το ζυμάρι, αλλά για την γέμιση θα μιλήσουμε. Και για να μην πολυλογούμε, γιατί πρέπει να φτιάξουμε το ζυμάρι και πρέπει να φουσκώσει, πάμε να ξεκινήσουμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Θα σας πω τα υλικά. Εδώ έχω 550 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Για 550 γραμμάρια αλεύρι θα χρειαστούμε 300 ml νερό χλιαρό, ένα φακελάκι μαγιά ξηρή, 2 κουταλές της σούπας ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 60 ml σπορέλαιο ή ελαιόλαδο ή το μισό-μισό. Αυτά είναι τα υλικά μας για το ζυμάρι και πάμε να ξεκινήσουμε. Μέσα σε μία λεκάνη βάζουμε όλο το νερό μας, 300 ml, χλιαρό νερό. Μέσα σε αυτό βάζουμε τη ζάχαρη που είναι 2 κουταλές της σούπας. Μαζί με τη ζάχαρη βάζουμε ένα φακελάκι μαγιά ξηρή, ανακατεύω. Γιατί το κάνουμε αυτό? Μπορούσαμε να το κάνουμε κατευθείαν, αλλά με το προζύμι που θα φτιάξουμε τώρα, το ζυμάρι μας θα είναι πιο αφράτο, πιο πουπουλένιο. Στα υγρά υλικά βάζω περίπου 2 κουταλές της σούπας, αλεύρι από ολικό βάρος που έχουμε ζυγίσει. Και όπως είναι αφήνουμε για 10 λεπτά να ενεργοποιήσουμε τη μαγιά. Μπορείτε να μην το σκεπάζετε, για 10 λεπτά δεν θα πάθει τίποτα και αφήνουμε πάνω στο τραπέζι όπως είναι. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει σχηματίσει φουσκαλίτσες, έτσι σημαίνει ότι η μαγιά μας δουλεύει και τώρα θα βάλουμε μέσα στο αλεύρι το αλάτι μας. Θα το ανακατέψουμε και έτσι όπως είναι με το αλάτι θα το κοσκινήσουμε μέσα στα υγρά μας συστατικά.
Το ανακατεύουμε. Σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλω το μισό λάδι, εδώ έχω 60 ml, θα βάλω το μισό. Ανακατεύω. Βλέπετε ότι δεν έβαλα όλο το αλεύρι όλο μαζί, βάζω σταδιακά. Σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλω το υπόλοιπο λάδι και θα αφήσω μία σταλιά για τα χέρια μου. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχουμε μαζέψει σχεδόν όλο το αλεύρι που έχουμε βάλει. Βγάζω την κουτάλα, έβαλα το γάντι. Τώρα που κολλάει ακόμα θα το ζυμώσω με γάντι, αλλά μετά θα το βγάλω το γάντι. Δεν έχω βάλει όλο το αλεύρι που έχω ζυγίσει, τα 500 γραμμάρια. Θα δούμε αν θα χρειαστούμε άλλο, αλλά θα το καταλάβω μόνο αν θα το ζυμώσω με το χέρι. Βλέπετε ότι σχεδόν είναι μαλακό το ζυμάρι, αλλά σχεδόν δεν κολλάει. Θα μαζέψουμε όλο αυτό το αλεύρι που έχουμε στα τυχώματα. Βλέπετε πως είναι, αλλά τώρα θα το ζυμώσω και πάνω στη ξύλινη επιφάνεια. Εδώ θα βάλω λίγο αλεύρι από το συνολικό μας βάρος. Δεν θα το μπουκώσω εντελώς με το αλεύρι. Λοιπόν, θα βγάλω γάντι τώρα. Και οπωσδήποτε, σας το λέω κάθε φορά που ζυμώνω με τα χέρια, ότι πρέπει να πάρει το ζυμάρι μας τη ζεστασιά των χεριών μας, την ενέργειά μας, για να βγει καλή. Δεν θα βάλω άλλο αλεύρι, το μόνο που θα κάνω, θα βάλω τη μία σταγόνα που είχα αφήσει λάδι και θα το ζυμώνω με αυτόν τον τρόπο. Βάζω το υπόλοιπο λαδάκι στα χέρια. Βλέπετε ότι αρχίζει και ξεκολλάει. Αν βλέπετε ότι λιγάκι κολλάει, θα πάρετε μία σπάτουλα και θα κάνετε αυτές τις κινήσεις. Όσο περισσότερο αλεύρι θα βάλουμε για να μην κολλάει, τόσο πιο σκληρό ζυμάρι θα βγει. Ενώ έτσι και ας κολλάει λιγάκι, θα μας βγει ένα ζυμαράκι, το χτυπάμε. Όσο δημιουργείται η γλουτένη, τόσο λιγότερο κολλάει. Βλέπετε, το χτύπησα 2-3 φορές και έχει, βλέπετε ότι είναι καθαρό το ξύλο μας.
Λοιπόν, βλέπετε τα χέρια μου είναι καθαρά. Λοιπόν, το ζυμάρι μας είναι καταπληκτικό. Κάνουμε μία μπάλα, το τεντώνουμε από πάνω προς τα κάτω, το κλείνουμε, το βάζουμε, αν θέλουμε, λίγο λαδάκι, αυτό που μας έχει μείνει, κάτω στην λεκάνη μας και βάζουμε και αν θέλουμε 2-3 σταγόνες που έχουν μείνει, το απλώνουμε λίγο πάνω. Σκεπάζουμε με μία πετσέτα και αφήνουμε πάνω στο τραπέζι όπως είναι, γιατί κάνει αρκετή ζέστη. Αυτή τη στιγμή στη κουζίνα μου είναι κοντά 28 βαθμούς, είναι υπεραρκετό για ένα ζυμάρι για να φουσκώσει. 40-45 λεπτά. Και τώρα θα σας δείξω την γέμιση που θα φτιάξουμε. Εγώ θα σας δείξω δύο διαφορετικές βερσιόν, δύο διαφορετικές εκδοχές. Υπάρχουν και με κιμά, δεν θα το κάνουμε τόσο βαρύ. Λοιπόν, θα δείξω καθαρά μόνο με τυρί και άλλη μία εκδοχή η οποία θα βάλουμε λίγο μπέικον, λίγο πράσινη πιπέρια και λίγο ντοματούλες. Αυτό είναι για τα πιο νέα μέλη της οικογένειας που μπορούν να φάνε όλα αυτά. Είναι σαν μία μικρή πίτσα σε σχήμα πινερλί. Και πάμε να σας πω και αυτά τα υλικά. Και σας δείχνω δηλαδή τι τυριά έχω. Θα βάλουμε 2 ειδών τυρί. Λοιπόν, εδώ έχω 200 γραμμάρια τριμμένη φέτα και εδώ έχω περίπου 250 γραμμάρια μοτσαρέλα. Από τη μοτσαρέλα, από τα 250 γραμμάρια, θα βάλω μέσα σε ένα μπολ 2-3 κουταλιές. Θα δείτε αργότερα τι θα το κάνω. Ωραία, στην άκρη αυτό. Επίσης και μέσα στο τυρί μας θα βάλουμε ασπράδι από ένα μεγάλο αυγό και το κροκάδι, θα σας δείξω τι θα κάνουμε το κροκάδι. Λοιπόν, επίσης βάζω αυτό στην άκρη. Εδώ για το πινιρλί με μπέικον έχω 2 φέτες μπέικον, το οποίο δεν είναι ομό, είναι καπνιστό. Δηλαδή τρώγεται και έτσι. Γιατί επέλεξα αυτό? Γιατί το ομό μπέικον χρειάζεται χρόνο για να ψηθεί, ή θα το περάσετε από το τηγάνι και μετά θα το βάλετε, ή θα είναι περισσότερη ώρα μέσα στο φούρνο, το οποίο δεν είναι πάρα πολύ καλό για το ίδιο το πινιρλί. Έτσι, λοιπόν, συνεπώς θα διαλέξετε, αν θα επιλέξετε να φτιάξετε τύπου πίτσας, θα επιλέξετε το μπέικον, το οποίο είναι καπνιστό και τρώγεται χωρίς επιπλέον επεξεργασία. Επίσης, εδώ έχω κόψει λωρίδες από πράσινη πιπεριά, μπορείτε να βάλετε οποιαδήποτε πιπεριά, και εδώ έχω μερικά ντοματίνια τσέρι στο τσαμπί. Αυτό θα μπει στο δεύτερο πινιρλί. Και πάμε να φτιάξουμε τώρα το τυρί μας. Μέσα σε ένα μεγαλύτερο μπολ που έχω βάλει τη μοτσαρέλα, θα προσθέσω τη φέτα. Ωραία. Θα σπάσω το αυγό και θα βάλω το ασπράδι μέσα στο τυρί. Το αυγό το έχω πλύνει. Ωραία. Βάζουμε τον κρόκο στην άκρη. Εδώ στην άκρη έχω λίγο νερό βραστό, κρύο όμως. Και αρχίζω και ανακατεύω τα τυριά μου. Δεν θα βάλουμε ούτε αλάτι, εννοείται. Εγώ δεν θα βάλω μαύρο πιπέρι, γιατί δεν μπαίνει μαύρο πιπέρι στο συγκεκριμένο. Έτσι. Εσείς, αν σας αρέσει, όπως βάζουμε στην τυρόπιτα, να βάλετε μαύρο πιπέρι. Ανακατεύουμε καλά. Τώρα θα προσθέσουμε λίγο νερό, ένα κουτάλι προς το παρόν, γιατί δεν πρέπει να είναι πάρα πολύ στεγνό το τυρί, αλλά
δεν πρέπει να είναι και πάρα πολύ νερουλό. Μερικοί βάζουν γάλα, εμένα δεν μου αρέσει να μπαίνει γάλα εδώ μέσα. Λοιπόν, οπότε νεράκι. Κάνουμε μια μάζα ομοιόμορφη, δηλαδή να μην έχει μεγάλα κομμάτια. Λοιπόν, θα βάλω άλλο ένα κουταλάκι νερό. Ωραία. Και νομίζω αυτό είναι αρκετό, αν και θα δούμε. Λοιπόν, σας δείχνω και πώς είναι από κοντά. Βλέπετε. Ακούτε το ήχο, πρέπει να έχετε αυτό το ήχο βασικά. Και είναι έτοιμο. Και πριν συνεχίσουμε με το ζυμάρι μας και να φτιάχνουμε τα πινιρλί μας, θα βάλουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς. Χωρίς τον αέρα, μπορείτε να το βάλετε και στους 220, τότε θα χρειαστεί λιγότερος χρόνος για να τα ψήσουμε, αλλά εκεί πρέπει να είμαστε από πάνω. Στους 200 είμαστε πιο ασφαλείς. Έχουν περάσει λοιπόν 45 λεπτά. Το ζυμάρι μας έχει διπλασιαστεί, βλέπετε. Βάζω λίγο λαδάκι στα χέρια μου για να το... αφρός. Θα βάλω λίγο και όπως είναι το ζυμάρι αυτό, θα το μοιράσω στα 4. Έτσι. Αν θέλετε να είναι τα πινερλί σας λίγο πιο μικρά, πιο κομψά, να το πω έτσι, θα το κάνετε 5 κομμάτια. Εγώ θέλω να είναι λίγο πιο μεγάλα. Λοιπόν, κόβουμε και είναι έτοιμα. 4. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας πω, ότι εγώ αυτή τη στιγμή θα φτιάξω 2 για να σας δείξω και 2 θα σας δείξω πώς να τα φυλάξετε στην κατάψυξη για και 3 μήνες. Αλλά... Λοιπόν, πρώτο, ελάτε να το κάνουμε τη σωστά τη δουλειά. Λοιπόν, γυρνάω όλες προς τα κάτω. Βλέπετε, έχει φουσκάλες. Λοιπόν, και κάνουμε μπάλα, αλλά δείτε τι κάνω. Θα την βάλω λιγάκι, θα την πατήσω να κάνω μία πίτα, ας πούμε. Έτσι, όχι στρογγυλό, γιατί θα σας εξηγήσω. Λοιπόν, το ίδιο κάνουμε και εδώ. Γιατί όταν θα φουσκώσει, γιατί αυτό τώρα θα αφήσουμε για 10 λεπτά να ξεκουραστεί, αυτά που θα φτιάξουμε, αυτά που θα βάλουμε στην κατάψυξη, γιατί εγώ θα βάλω στην κατάψυξη, γιατί δεν πρόκειται να το φτιάξω αύριο. Λοιπόν, βλέπετε τι κάνω. Το πάω λίγο κάτω και όσο γίνεται τεντώνω το πάνω μέρος. Πιέζω και αν θα αφήσουμε την μπάλα, όταν θα φουσκώνει θα πρέπει να το ανοίγουμε έτσι και έτσι. Ανοίγοντας λοιπόν, χάνουμε τον αέρα που χρειάζεται για να είναι αφράτα. Βλέπετε. Να το σκεπάσω. Ενώ αυτά που θα βάλουμε στο ψυγείο είναι καλό. Δείτε τώρα τι θα κάνω. Επίσης, προσπαθώ να τα ανοίξω όσο γίνεται πιο πολύ, να βγάλω όλο τον αέρα που έχει μέσα. Λοιπόν, και το βάζω σε μία σακούλα zip.
Θα βάλω λίγο αλεύρι μέσα και βάζω και σας δείχνω δηλαδή, το ανοίγω για να μπορέσω να το ξεπαγώσω καλύτερα και είναι η καλύτερη φύλαξη έτσι. Λοιπόν, κλείνω και το ίδιο κάνω και με το δεύτερο. Δηλαδή, βγάζω όλο τον αέρα που έχει μέσα, κάνω μία μπάλα, την ανοίγω επίσης. Παίρνω άλλη μία σακούλα. Τώρα, αν έχετε μικρότερες σακούλες, ok, θα βάλετε μικρότερες. Εγώ δεν είχα μικρότερη, πήρα τη μεγάλη. Βάζω επίσης λίγο αλεύρι μέσα και όπως είναι, όπως το άνοιξα σε μία πιτούλα, ας πούμε, έτσι έβγαλα όλο τον αέρα. Βάζω μέσα, πατάω επίσης και κλείνω. Και με αυτό το τρόπο μπορώ να τα βάλω στην κατάψυξη και να το έχω μέχρι και 3 μήνες. Όταν λοιπόν θα έρθει η στιγμή να το βγάλω από την κατάψυξη και για να το φτιάξω, θα βγάλω από την προηγούμενη μέρα, θα το βάλω στην συντήρηση να ξεπαγώσει και την επόμενη μέρα που θα το φτιάξω, λοιπόν θα το βγάλω από τη σακούλα, θα το ζυμώσω πάλι, θα βάλω 2 μπαλάκια, θα τα αφήσω για 10-20 λεπτά να ξεκουραστεί, να διπλασιαστεί και μετά να κάνω το πινερλί μου. Βάζω στην κατάψυξη λοιπόν. Έχω ετοιμάσει μία λαμαρίνα με αντικολλητικό χαρτί, περιμένει που θα βάλουμε εκεί πάνω τα πινερλί μας. Έχουν περάσει 10 λεπτά που έχει ξεκουραστεί το ζυμαράκι μας και πάμε τώρα να φτιάξουμε τα πινερλί μας. Λοιπόν, στην επιφάνεια θα βάλω λίγο αλεύρι, δεν χρειάζεται πολύ. Λοιπόν, παίρνω το ένα ζυμαράκι και δείτε τι κάνω. Όσο θα φτιάχνω αυτό, το άλλο ζυμαράκι πάλι είναι σκεπασμένο να μην ξεραίνεται, έτσι. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε. Παίρνουμε και αρχίζουμε με τα χέρια, πούπουλο είναι το ζυμάρι. Με τα χέρια ανοίγω σε ένα κύκλο. Πρέπει το κέντρο του κύκλου να είναι λιγάκι πιο λεπτό από τις άκρες. Το γυρνάω και κάνω το ίδιο πράγμα. Ανοίγω όσο γίνεται, όσο το παίρνει ας πούμε να ανοίξει, πώς ανοίγουμε την πίτσα. Ξανά γυρνάω, βάζω λίγο αλευράκι. Αυτός είναι ο ένας τρόπος που θα είναι μόνο με το τυρί. Μην βάζετε πολύ αλεύρι στα χέρια. Πιέζετε περισσότερο από το κέντρο προς τις άκρες. Μπορείτε να το ανοίξετε και έτσι, λιγάκι, με τα χέρια. Είναι πάρα πολύ εύπλαστη η ζύμη. Και ανοίγω. Το τραβάτε λιγάκι. Αφού έχουμε ανοίξει ένα κύκλο, τι κάνουμε. Προσπαθούμε να είναι όσο γίνεται πιο καλό σχηματισμένος κύκλος, έτσι. Λοιπόν, και τι κάνω. Παίρνω και τη μία μεριά τη βάζω προς τα μέσα. Βλέπετε τι έκανα. Σαν να τη δίπλωσα εδώ. Το ίδιο κάνω και με τη δεύτερη. Τα διπλώνω και τι κάνω. Τις άκρες από εδώ και εδώ αρχίζω και τις κλείνω. Με αυτό το τρόπο. Έτσι. Λοιπόν, αφού τις έχω φιξάρει καλά με τα δάχτυλά μου, όπως είναι το ταψί μας, παίρνω
το ζυμαράκι μου και το βάζω διαγώνια. Βλέπετε πως βάζω. Λίγο λοξά. Το κλείνω. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Να ετοιμάζουμε το δεύτερο ζυμαράκι. Όσο θα ετοιμάζουμε το δεύτερο, αυτό θα το σκεπάσουμε και θα περιμένει. Και πάμε να ετοιμάσουμε το δεύτερο με το ίδιο τρόπο. Ανοίγουμε ένα κύκλο. Ανοίγει πάρα πολύ εύκολα, μην το φοβάστε. Πάμε το κέντρο προς άκρες. Ανοίγουμε λιγάκι αν θέλουμε και με τα χέρια, με αυτόν τον τρόπο, όπως ανοίγουμε την πίτσα. Ο φούρνος μας προθερμαίνεται, ήδη έχει ζεσταθεί στους 200 βαθμούς. Και ξαναδείχνω τι κάνουμε αφού ανοίξαμε ένα κύκλο. Εγώ όσο θα το ανοίγω θα ανοίγει. Είναι τόσο ελαστικό και τόσο εύπλαστο που μπορώ να ανοίξω και ένα πάρα πολύ μεγάλο κύκλο. Όσο μεγαλύτερο κύκλο ανοίγουμε, τόσο πιο λεπτό είναι το ζυμαράκι μετά, καταλάβατε. Λοιπόν, όπως είναι ο κύκλος, κάνουμε. Βάζουμε εδώ, βάζουμε εδώ. Παίρνουμε τις άκρες, τις κλείνουμε, τις φιξάρουμε και βάζουμε τη δεύτερη φόρμα με το ίδιο τρόπο, δηλαδή λοξά, έτσι, για να χωρέσουν δύο. Λοιπόν, τώρα, τι κάνω. Ανοίγω λιγάκι και όπως είναι το τυρί μας, έτσι, βάζω μέσα, μπορώ να το βάλω και με τα χέρια και με το κουτάλι και το πηγαίνω κάτω εκεί, να το ανοίξω. Σηκώνομαι λιγάκι εδώ τα τυχώματα και προσπαθούμε να βάλουμε το τυρί μέσα. Έτσι, το ίδιο και εδώ. Ωραία. Βάζουμε μπόλικο τυρί. Κλείνουμε λιγάκι εδώ, κλείνουμε λιγάκι εδώ. Ωραία. Βλέπετε. Και πάμε να κάνουμε και το δεύτερο. Στο δεύτερο θα βάλουμε λιγότερο τυρί. Θα το απλώσουμε με το ίδιο τρόπο, σε όλες τις άκρες. Λοιπόν, και εκεί που βάλαμε λιγότερο τυρί, βάζω το μπέικον. Δύο κομματάκια είναι αρκετά με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, βάζω λίγη πιπεριά. Την μοιράζουμε όμορφα. Βάζω την ντοματούλα, την κόβω. Θα κόψω άλλη μία. Και όπως είναι, βάζουμε και αυτό.
Να πάρετε μικρές ντοματούλες, είναι πολύ γλυκές. Λοιπόν, και είναι έτοιμο και τα δύο πινερλί μας να μπουν στο φούρνο. Βάζουμε λοιπόν στο μεσαίο ράφι για 20 λεπτά. 200 βαθμούς. Και καλή μας επιτυχία. 5 λεπτά πριν τελειώσει ο χρόνος το βγάζουμε. Μέσα στο πινερλί που είναι με τυρί ανοίγουμε μία έτσι τρυπούλα και αδειάζουμε μέσα τον κρόκο. Προσεκτικά. Και στο πινερλί που είναι με μπέικον βάζουμε από πάνω τη μοτσαρέλα που είχαμε βγάλει στην αρχή, θυμάστε? Βάζουμε έτσι και το ξαναβάζουμε στο φούρνο για άλλα 5 λεπτά. Και πέρασαν άλλα 5 λεπτά και βγάζουμε. Και αυτή είναι η ομορφιά μας. Κλείνουμε το φούρνο, το αριστούργημά μας. Και τώρα θα το βάλουμε πάνω σε ένα ξύλο για να κάνουμε μία παρουσίαση σωστή. Και τώρα πρέπει να σας δείξω πώς είναι μέσα, πώς το έτρωγα εγώ και πώς το τρώω εγώ. Κόβω το κομματάκι από εδώ, βάζω λιγάκι στο αυγό και στο τυρί. Και το δοκιμάζω. Το αριστούργημα. Τέλειο. Αεροπλάνο, πύραυλος. Μιλάμε για... Φτιάξτε το και γράψτε μου. Και εδώ φτάσαμε μέχρι το τέλος και στο σημερινό βίντεο με υπέροχα πινερλί που σας έχω δείξει 2 διαφορετικούς τρόπους να το φτιάξετε με σκέτο τυρί και λίγο πιο pizza style. Και αν σας άρεσε το περιεχόμενο, αν σας άρεσε η συνταγή και φτάσετε μέχρι εδώ και δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, κάντε την εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι, γράψτε μου την άποψή σας, γράψτε μου αν σας άρεσε γενικά η συνταγή και αν θα το φτιάξετε. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, όλη την παρέα, τον οπερατέρο ο οποίος θα το τιμήσει τώρα εννοείται, και μεγάλη αγκαλιά, σας φιλώ, γεια σας. Händel, Ombra Mai Fu.